Γεια σας φίλες και φίλοι, εύχομαι να είστε καλά, όπου και αν είστε, ό,τι και αν κάνετε, να είστε καλά και χαρούμενοι. Και να μελετάτε αυτό το υπέροχο μουσικό όργανο και να εξελίσσεστε συνεχώς. Και αν δεν παίζετε, δεν πειράζει, σας ευχαριστώ και μόνο που με παρακολουθείτε. Λοιπόν, κάνω αυτό το βίντεο σήμερα, γιατί θέλω να μοιραστώ μαζί σας ποια πένα χρησιμοποιώ στο παίξιμό μου, ώστε να έχω τον καλύτερο ποιοτικό ήχο για μένα, για το δικό μου το αυτή. Χρησιμοποιώ μία συγκεκριμένη πένα, η οποία μου αρέσει, παικτικά με καλύπτει, μου αρέσει, δεν γλιστράει, βγάζει καλό ήχο και μπορώ με αυτήν να παίξω όλων των ειδών τα τραγούδια. Είτε είναι αργά, είτε είναι γρήγορα, είτε είναι ρεμπέτικα, είτε είναι λαϊκά. Γιατί το λέω αυτό και γιατί κάνω αυτό το βίντεο? Θέλω να σας το πω ώστε να δείτε, να πειραματιστείτε μόνοι σας με 2-3 πένες που θα σας δείξω, με τις πένες που ήδη έχετε στο σπίτι σας, να τις πάρετε και να παίξετε και να δείτε τη διαφορά στον ήχο. Διότι όντως υπάρχει διαφορά στον ήχο. Μπορούμε να βελτιώσουμε τον ήχο μας, γιατί όλοι θέλουμε να έχουμε έναν ωραίο ήχο στο μπουζούκι μας, έτσι δεν είναι? Εκτός από τους διάφορους παράγοντες που για να έχει το μπουζούκι μας έναν καλό ήχο, υπάρχουν διάφοροι παράγοντες. Ένας παράγοντας είναι η πένα, που θα μιλήσω για αυτήν σήμερα. Λοιπόν, οι άλλοι παράγοντες θα αναφέρω είναι, καταρχήν, ο ήχος εξαρτάται από το μουσικό μας όργανο, το μπουζούκι, από τα ξύλα που είναι φτιαγμένο. Έτσι, ανάλογα το μπουζούκι μας, έχει διαφορετικό ήχο. Κάθε μπουζούκι έχει ξεχωριστό ήχο. Τα τάστα, αν είναι φαγωμένα, χρειάζονται αλλαγή, γιατί δεν θα ακούγονται καλά οι νότες. Το μανίκι, αν είναι σκευρωμένο. Όλα αυτά με τα τεχνικά προβλήματα λύνονται. Δίνουμε το μπουζούκι μας σε έναν τεχνίτη, ο οποίος ξέρει, σε έναν οργανοποιό, το φτιάχνει, το επισκευάζει και όλα καλά. Από εκεί και πέρα όμως τι μπορούμε εμείς να κάνουμε? Θέλω να προσέχετε καταρχήν όταν κουρδίζετε το όργανο, πολύ σημαντικό, ειδικά για κάποιοι που ακόμα είναι στην αρχή και δεν γνωρίζουν. Όταν κουρδίζετε την νότα ρε, είναι καλό να βλέπετε στο κουρδιστήρι σας και αυτή η νότα ρε και οι άλλοι, δηλαδή οι οκτάβες, να είναι ακριβώς στο κέντρο. Όλες οι ρε και οι τρεις, 1, 2, 3, να είναι στο κέντρο. Και επίσης για λίγο πιο προχωρημένους, σε περίπτωση που το μπουζούκι τους είναι σκευρωμένο καλή ώρα σαν το δικό μου, γι' αυτό και θα αλλάξω μπουζούκι σε λίγες μέρες, η λα μου η χορδή, ας πούμε, εγώ την ξεκουρδίζω για να βγει μέσα στα πατήματα η ρε να είναι ακριβώς. Την ξεκουρδίζω γιατί είναι σκευρωμένο, έτσι. Γι' αυτό λέω για πιο προχωρημένους που γνωρίζουν για τον ήχο, τι πρέπει να κάνουν? Να δούνε ακριβώς να είναι μέσα, στο κέντρο οι νότες. Και επίσης, αν δεν είναι στο κέντρο αυτές οι νότες, πρέπει να δούμε λίγο τον καβαλάρι. Αν χρειάζεται λίγη μετακίνηση στο κέντρο ή προς τα πίσω. Πάμε τώρα στις πένες. Λοιπόν, έχω μπροστά μου 4 πένες. Η μία είναι λεπτή, φαίνεται, η 0,5, από πίσω έχει ένα δελφινάκι. Άσχετα με τη μάρκα, βλέπουμε το πάχος. Η άλλη είναι μεσαία, πρέπει να είναι, δεν γράφει πάχος, αλλά πρέπει να είναι 0,75 ή 0,8. Πάντως είναι μεσαία. Η άλλη είναι 1,20. Γράφει κανονικά, αλλά επειδή παίζω με αυτήν και έχουν βγει τα γράμματα, και αυτή εδώ που ανακάλυψα πρόσφατα, έχει πάνω ένα χελωνάκι, είναι σαν αυτή εδώ. Αυτή είναι 1,5 και αυτή είναι 1,14. Λοιπόν, ποια πένα μου αρέσει περισσότερο? Αναλόγως
τον ήχο που βγάζει η κάθε πένα. Γι' αυτό σας λέω, δοκιμάστε μόνοι σας τον ήχο που θα βγάλει το μπουζούκι σας, παίζοντας με τις διαφορετικές πένες. Ποια θα καθίσει καλά στο χέρι σας και τι ήχο θα βγάλει, δοκιμάστε. Καταρχήν να πω κιόλας ότι ανάλογα και στο χώρο που βρίσκομαι, έχει διαφορετική ακουστική το μπουζούκι μου, έτσι. Εντάξει, το χώρο τώρα τι να τον κάνω, δεν μπορώ να τον κάνω κάτι. Παίζω εδώ στο κέντρο. Έτσι. Αν θα παίξω εδώ, η διαφορά είναι αισθητή. Εδώ ο ήχος είναι περισσότερο οξύς, ενώ στο κέντρο είναι ισορροπημένος. Εδώ βαθαίνει λίγο κάπως. Οπότε προσπαθώ να παίξω κεντρικά. Τα πιο ρεμπέτικα τραγούδια όμως, αν θέλω λίγο τον ήχο πιο οξύ, όπως τα τρίχορδα μπουζούκια, παίζω λίγο εδώ. Κάπως έτσι. Λοιπόν, τώρα θα δοκιμάσω, βασικά θα παίξω πρώτα θα παίξω με την αγαπημένη μου πένα, η οποία είναι αυτή εδώ, η 1,5 και αυτή εδώ η 1,20. Μ' αρέσει περισσότερο στο κράτημα, γιατί αυτό εδώ το μέρος της είναι πιο φαρδί. Λίγο πιο φαρδί από αυτό εδώ. Έτσι, λίγο, ελάχιστα. Αλλά μου αρέσει περισσότερο αυτή. Και αυτή, παίζω και με τις δύο. Βασικά παίζω και με τις σκληρές. Παίζω με τις σκληρές. Λοιπόν, θα πάρω αυτήν εδώ την 1,20 και θα παίξω κάτι. Κάτι από το μυαλό μου αυτή τη στιγμή που έβγαλα. Έκανα και επίτηδες στο τρέμολο για να ακούσουμε και το τρέμολο. Τώρα θα πάρω τη λεπτή για να δούμε τη διαφορά. Η διαφορά στα αυτιά μου είναι αισθητή, δεν ξέρω αν το κινητό θα πιάσει τον ήχο. Ξαναπαίρνω αυτήν. Ξανά τη λεπτή. Ο ήχος με την πιο λεπτή είναι πιο πριμαριστός, πρίμα. Και πιο δυνατός μπορώ να πω. Τώρα θα πάρω την μεσαία. Ο ήχος εξακολουθεί να είναι πριμαριστός, ακόμα πιο δυνατός. Μπορώ να παίξω με αυτή την πένα. Η λεπτή με ενοχλεί, διότι είναι πολύ λεπτή. Και το παίξιμο μου είναι δυνατό, δεν μπορώ να παίξω με λεπτή πένα, είναι η αλήθεια τώρα. Παίζω επίτηδες το ίδιο για να ακούσουμε τις πένες. Πάμε ξανά τη λεπτή, πολύ λεπτή. Βλέπετε, τη μεσαία. Έχουν σχεδόν τον ίδιο ήχο. Πάμε τώρα στην πιο σκληρή που μου αρέσει. Πάλι το τρέμολο. Ο ήχος εδώ μαλακώνει, μου αρέσει ο μαλακός ήχος. Είναι πιο απαλός και δεν κάνει αυτό το τσικ τσικ τσικ. Παίζει επίσης ρόλο και το υλικό της πένας. Δεν ξέρω από τι υλικό είναι, πάντως είναι διαφορετικό υλικό μου είπανε αυτό από τις άλλες τις πλαστικές πένες. Η αλήθεια είναι ότι δεν ρώτησα, αλλά μου είπαν ότι το υλικό είναι διαφορετικό.
αυτές εδώ. Την σκληρή. Υπάρχει διαφορά. Δείτε ποιος ήχος θα σας αρέσει εσάς περισσότερο. Εμένα μου αρέσει περισσότερο, απλά σας λέω, με την πιο παχιά πένα. Την 1,5 ή και την 1,20. Παίζω και με την 1,14, μ' αρέσει και αυτή, αλλά ακόμα περισσότερο με αυτήν επειδή έχει βολικό κράτημα. Δοκιμάστε κι εσείς τις δικές σας πένες και θα ήθελα να μου πείτε τι πένα χρησιμοποιείτε κάτω στα σχόλια. Και αν σας άρεσε το βίντεο, είναι απλά ένας τρόπος που μπορούμε να αλλάξουμε την ακουστική του μπουζουκιού μας, έτσι, έστω με την πένα. Δεν μπορούμε κάτι άλλο να κάνουμε τεχνικά. Σας είπα και για το κούρδισμα, τα τεχνικά είναι στα χέρια του οργανοποιού μας για να μας τα φτιάξει. Και οι χορδές, αν είναι παλιές, είναι καινούργιες και αυτό παίζει ρόλο. Δεν θυμάμαι αν το ανέφερα. Κατά τα άλλα, τώρα παικτικά με την πένα μας. Και αν θα παίξουμε λίγο πιο πίσω, πιο μπροστά. Και αυτό το μπουζούκι τώρα, αν το πιάσει κάποιος άλλος και το παίξει, θα βγάλει πάλι διαφορετικό ήχο από μένα. Διότι όλοι μας παίζουμε λίγο πολύ διαφορετικά. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Να είστε καλά και θα πάμε διδακτικό γιατί μου το ζητήσατε το φτωχομπούζουκο. Σας άρεσε, βλέπω, με παρακολουθείτε, σας άρεσε το φτωχομπούζουκο που το τραγούδισα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα υπέροχα σχόλιά σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε διδακτικό το φτωχομπούζουκο. Φύγαμε.